Δεν θέλω να χαίνομαι, μα η Ferrari δεν με χαλάει. Εγώ μισώ την εξουσία όσο και να μου πάει. Κι όμως ντρέπομαι, η κάμερα όταν τραβάει. Εγώ γράφω πάντα τι νιώθω, δεν φταίω αν πουλάει. BCC Gang, comment το ταπέλ madame. Είσαι πιο ωραία από κοντά από ό,τι στο Instagram και κάνει μπαμ. Το μυαλό σου είχες αλλού, πιο κοροϊδεύες δεν ήρθες για τα του. Όλα τα χτίσαμε μαζί, θεμελία πέτρα. Μόνο 24 άρα το κάνα σβέλτα. Η δικιά μου είναι boss, Γκριζέλτα. Κι εγώ είμαι ώρα κατάκ με την Κρέτα. Πες μου πως να δαλεί γυναίκα. Εδώ με το ζόρι αντέχω σένα. Αυτό που λέω δεν είναι ψέμα. Γιατί μωρό μου κάνεις για 10. Θέλει γιο να μου μοιάζει, να τρέχει να φωνάζει. Θέλει γιο να μου μοιάζει, να τρέχει να φωνάζει. Την τσακώνω τη φιλώ ενώ διαβάζει mail. Balenciaga, Valentino, ώρα κατάκ.